Πού βρίσκομαι τώρα? Στην πόρτα. Ανοιχτή είναι? Ανοιχτή είναι. Και αν την έχει κλείσει? Του χτυπώ και την ανοίγει. Α, ωραία. Του χτυπάς και την ανοίγει. Μόλις ανοίξει λοιπόν, ζυγώνω εγώ με το πιστόλι, του ρίχνω 2-3. Πες το όμως, μπαμ, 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 πάλι το έχουμε βάλει διπλό. Του ρίχνω 2-3, μπαμ, μπαμ, μπαμ. Ζυγώνω εγώ με το πιστόλι, του ρίχνω 2-3, μπαμ, μπαμ, μπαμ. 4 τις οδύνες. Οριστικός. Ούτε μιλάω, ούτε ραλάει. Αμετάκι. Νεκρός. Νεκρότατος, πιο νεκρός δεν γίνεται. Χάμω, ξαπλωμένος. Με κοιτά με μάτια παραπονεμένα σαν να μου λέει Θωμά μου. Μην την κοιτάζεις, το πτώμα κοιτάζεις κάτω. Θωμά μου, γιατί με σκότωσες? Τι σου έκανα και με σκότωσες, Θωμά? Γιατί με σκότωσες, Θωμά μου? Τι θα του πω εγώ του Μισωτήρη? Βλάκα! Βλάκα. Εδώ. Ουρανία, κάποιος φωνάζει ουρανία. Όχι, βλάκα με λες και εσύ. Βλάκα με λες και εσύ. Τώρα φωνάζει ουρανία, κύριε Σωτήρη. Ουρανία! Ναι, Χρυσό μου, έφτασα. Και φεύγεις. Όχι, πού πας από εκεί, από πίσω περνάς, από εκεί πας. Σε κοιτάω. Θα είμαι μπροστά σου, έτσι. Όχι, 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 θα είσαι εσύ λίγο πιο μπροστά. Ναι, γι' αυτό. Και θα φύγει, φεύγεις από εκεί Ναι, Χρυσό μου, έφτασα. και πας Γιαννάκη σιγά σιγά εδώ. Για να είσαι στη μέση, για να κλείσεις. Χρυσό μου. Και εμένα με λέει βλάκα. Ποιος θέλει όμως? Εδώ, τα λες όλα Εγώ εδώ. φταίω, εγώ. Τι θα γίνει, θα βλέπω το χαρτί αντί τη μούρη σου. Όχι ρε, απλά κάτι γράφω και δεν το βλέπω. Κάτω το χαρτί, να βλέπω. Εγώ φταίω, εγώ. Φεύγω, τι να κάνω? Βοήθησέ με απόψε. Φώτισέ με. Δεν ξέρω αν είμαι βλάκας, αλλά είμαι καλό ανθρωπάκι. Άλλωστε κι αν είμαι βλάκας, εγώ φταίω. Εσύ τους έφτιαξες τους βλάκες. Έχεις το κάτω-κάτω υποχρέωση να με φωτίσεις. Αμέ, τι είμαστε εμείς οι βλάκες, μούλοι είμαστε? Παιδιά σου είμαστε κι εμείς, Θεέ μου. Μην Άστα φεύγεις. τώρα. Πες μου τι να κάνω. Μην το περπατάς Γιαννάκη. Είδαμε την Ανθή και να προχωρήσουμε. Ναι. Μην το προχωράς εδώ, είναι ο μονόλογος σου να κάνεις προσευχή και τα λες στο Θεό. 59. Λοιπόν, προχωράμε. Κάνω την Ανθή. Εδώ είσαι ακόμα. Τι έγινε τώρα? Ουρανία. Ούτε μαχαίρι ούτε πιστόλι. Να τι θα κάνει τη δουλειά μας. Τι είναι αυτό? Ότι το φάρμακο. Α, μπράβο το πήρε η Ανθή. Ποιος σου το έδωσε? Δεν ήρθε η Ανθούλα και μου είπε ότι θα ερχόταν σήμερα. Και το έστειλε. Λοιπόν, καφέ. Δώσ' μου το να το ρίξω στο καφέ του. Ζήτησε καφέ. Ζήτησε. Όχι, δεν ζήτησε, αλλά Τότε πώς θα του σερβίρουμε καφέ στις 2 η ώρα? κάνε πως